Η εταιρεία Κρικρή, την οποία και θέλουμε θερμά να ευχαριστήσουμε για την κάλυψη των δαπανών της εκδήλωσης. Σήμερα έχω τη χαρά και τη τιμή να έχω μαζί μου έναν μαθητή και μία μαθήτρια του Καλλιτεχνικού Σχολείου Γέρακα, την Νικόλα Κρύβου και τον Παναγιώτη Καζά, που θα παρουσιάσουν μαζί μου τη φετινή κινηματογραφική γιορτή. Είναι δύο παιδιά που θα βραβεύσουμε και στη συνέχεια για τη συμβολή τους στη ταινία του σχολείου τους. Καλώ στο βήμα τον Διευθυντή Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Ερών, κύριο Ιωάννη Καραβασίλη, ώστε να καλωρίσει τους καλεσμένους μας. Κύριε Καραβασίλη. Κύριε Ιωάννη Χρυσουλάκη, Γενική Γραμματέα Απόδημου Ελληνισμού και Δημόσιας Διπλωματίας. Κυρία Σοφία Γεωργιάδου, Γενική Συντονίστρια του Διεθνούς Φεστιβάλ Ταινιών Μικρού Μήκους Δράμας. Εκ μέρους του Υπουργείου Παιδείας, κύριε Τσαχαλά Κωνσταντίνε, Γενική Διευθυντή Σπουδών Πρωτοβάθμιας και Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης. Κυρία Μόνικα Σταυρούλα Καραμαλά Κουλάπα, αναπληρώτρια προϊσταμένη της Διεύθυνσης Υποστήριξης Προγραμμάτων και Εκπαίδευσης για την Αειφορία. Κυρία Μαρία Μονιούδη, Διευθύντρια Σπουδών Προγραμμάτων και Οργάνωσης Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης. Κυρία Παπαδημητρίου Σοφία, προϊσταμένη του Τμήματος Εκπαιδευτικής Ραδιοτηλεόρασης και Ψηφιακών Μέσων του Υπουργείου Παιδείας. Είναι μαζί μας από την Γενική Γραμματεία Επικοινωνίας και Ενημέρωσης η κυρία Λάτσου Σοφία, η κυρία Πουολίζου Κατερίνα, η κυρία Ανδριοπούλου Ειρήνη και η κυρία Λαγοδήμου Καλλιόπη. Από το ΕΚΟΜΕ, το Εθνικό Κέντρο Οπτικοακουστικών Μέσων και Επικοινωνίας, είναι μαζί μας ο κύριος Χαρονίτης, αναπληρωτής προϊστάμενος, ο κύριος Παπαχαραλάμπους Δημήτρης, η κυρία Παπαδημητρίου Μοτούρα. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αγαπητοί μας συνάδελφοι, αγαπητά μας παιδιά, σας καλημερίζω και σας καλωσορίζω στο διαγωνισμό ταινιών μικρού μήκους με τον τίτλο «Σινεμά διάβασες». Πρόκειται για ένα διαγωνισμό που αγκάλιασαν 250 σχολεία πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης της χώρας μας, της Κύπρου και της Ομογένειας. Μετήχαν περί τους 7.000 μαθητές και σήμερα εσείς κληθήκατε εδώ να είστε μαζί μας για να σας βραβεύσουμε. Είναι πραγματικά πολύ μεγάλη υπόθεση και χρειάζεται μεγάλη δύναμη. Γι' αυτό είμαι ιδιαίτερα περήφανος που μια διεύθυνση πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης μετατρέπεται από έναν τεράστιο γραφειοκρατικό μηχανισμό διοίκησης σε μια πραγματική μονάδα επιμόρφωσης, δίνοντας ευκαιρίες επαγγελματικής ανάπτυξης τόσο στους εκπαιδευτικούς μας, όσο και ενασχόληση στους μαθητές μας με πράγματα τα οποία δεν κάνουν στην τάξη τους και πραγματικά καινοτομούν. Κάτι τέτοιο όμως δεν μπορεί να γίνει χωρίς ανθρώπους. Γι' αυτό οφείλω να ευχαριστήσω τους συνεργάτες μου και συγκεκριμένα τις κυρίες Τσανοπούλου και την κυρία Δαμαλά, όπως επίσης και τον κύριο Σαμολαδά που βρίσκεται κάπου εκεί πάνω, καθώς και τον κύριο της διοργάνωσης, τον κύριο Ιωάννη Κούλου. Θερμές ευχαριστίες επίσης στο μέγα χορηγό μας, στη γαλακτοβιομηχανία Κρικρή, όπως επίσης και στους βουλευτές του νομού Σερών, τον πρώην Υπουργό του κύριο Καραμαλή και τον κύριο Τάσο Χατζηβασιλείου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ. Θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Χρυσουλάκη, τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Εξωτερικών, για να κηρύξει την έναρξη της εκδήλωσης, που ούτως ή άλλως υλοποιείται υπό την αιγίδα σας.
Αγαπητοί μικροί φίλοι, καλημέρα σας. Ένα μεγάλο καλημέρα θέλω να ακούσω. Αγαπητοί ταλαντούχοι νέοι κινηματογραφιστές που είστε εδώ ανάμεσά μας. Αγαπητοί συνάδελφοι, γιατί και εγώ από τον εκπαιδευτικό χώρο προέρχομαι, κυρίες και κύριοι. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ για να γιορτάσουμε και να βραβεύσουμε τη δημιουργικότητα και την αφοσίωση των νεαρών σκηνοθετών μας. Ο Διεθνής Μαθητικός Διαγωνισμός Ταινιών Μικρού Μήκους πραγματοποιείται για 13η συνεχόμενη χρονιά και στέφεται με ιδιαίτερη επιτυχία, γεγονός που αποδεικνύεται και από τη συμμετοχή 250 σχολικών μονάδων και 7.000 μαθητών. Και ανάμεσα σε αυτά χαίρομαι γιατί έχουμε και σχολεία από την Ομογένεια, τα οποία ανήκουν στις δικές μας αρμοδιότητες. Η σημερινή τελετή βράβευσης είναι μια γιορτή για το πάθος, την καινοτομία και τη φαντασία, την ικανότητα των νέων μας να αφηγούνται ιστορίες. Είναι μια γιορτή για τα εντυπωσιακά επιτεύγματά τους, σε έναν κόσμο γεμάτο με αμέτρητους περισπασμούς και θόρυβο. Αυτοί οι μαθητές επέδειξαν την ικανότητα να συμπυκνώνουν σύνθετες αφηγήσεις σε μια ταινία μικρού μήκους, εχμαλωτίζοντας το μυαλό μας και πυροδοτώντας συναισθήματα και προβληματισμό. Τέτοιες πρωτοβουλίες και δράσεις στηρίζουμε ως Γενική Γραμματεία Απόδημου Ελληνισμού και Δημόσιας Διπλωματίας του Υπουργείου Εξωτερικών και γι' αυτό παραχωρούμε και την αιγίδα μας και είμαστε ιδιαίτερα περήφανοι γι' αυτό. Κάθε ταινία που βραβεύεται σήμερα αποτελεί απόδειξη της αφοσίωσης και τη δέσμευση αυτών των νέων μικρών καλλιτεχνών. Καθώς όμως επικροτούμε τα επιτεύγματά τους, ας θυμόμαστε ότι η δημιουργία ταινιών δεν αφορά μόνο την τεχνική ικανότητα. Πρόκειται για αφήγηση. Αυτοί οι νέοι κινηματογραφιστές έχουν πει ιστορίες που αντικατοπτρίζουν την ανθρώπινη εμπειρία, ιστορίες που προκαλούν τη σκέψη μας και ιστορίες που γιορτάζουν την ομορφιά της διαφορετικότητας στον κόσμο μας. Επιπλέον, οι δεξιότητες που έχουν αποκτήσει σε αυτόν τον διαγωνισμό εκτείνονται πέρα από τη σφαίρα του κινηματογράφου. Τα παιδιά εξασκήθηκαν στην ομαδικότητα, στην επίλυση προβλημάτων, στη διαχείριση χρόνου και κατανόησαν τη σημασία της επικοινωνίας, δεξιότητες ζωής, πολύτιμες για τη μελλοντική τους πορεία, όποια και αν είναι αυτή. Επιτρέψτε μου να απευθυνθώ και στους μαθητές. Παιδιά, συνεχίστε να καλλιεργείτε το πάθος σας, να τελειοποιείτε την τέχνη σας και να επιδιώκετε η μοναδική φωνή σας να ακούγεται μέσα από τη δουλειά σας. Είναι στα χέρια σας η δύναμη να διαμορφώσετε το μέλλον της αφήγησης και να έχετε θετικό αντίκτυπο στον κόσμο μας. Ευχή μου είναι η μέρα αυτή να χρησιμεύσει ως απόδειξη σκληρής δουλειάς, αλλά και της αφοσίωσής σας, αλλά και ως πηγή έμπνευσης, προκειμένου να συνεχίσετε να υπερβαίνετε τα όρια της δημιουργικότητάς σας. Στους εκπαιδευτικούς και στους γονείς που καθοδήγησαν αυτούς τους ταλαντούχους νέους, σας ευχαριστώ για την αφοσίωση και την υποστήριξή σας. Ο ρόλος σας στην καλλιέργεια της επόμενης γενιάς, να ξέρετε ότι είναι ανεκτήμητος. Και φυσικά θέλω να ευχαριστήσω και τον καλό μου φίλο, τον κύριο Καραβασίλη, που συνεργαζόμαστε τόσα χρόνια και βάζουμε κι εμείς ένα λιθαράκι και μία σφραγίδα σε αυτό το καταπληκτικό δημιούργημα. Και κλείνοντας, πραγματικά θέλω να σας ευχαριστήσω που μου δώσατε την ευκαιρία να είμαι κι εγώ σήμερα εδώ, να κηρύξω την έναρξη και να πω ένα πολύ μεγάλο μπράβο σε όλα τα παιδιά που συμμετείχαν. Μπράβο παιδιά και μπράβο στους εκπαιδευτικούς οι οποίοι κατήρθηναν
ώστε να βγάλουν αυτά τα μικρά αριστουργήματα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ κύριε Κοσουλάκη, και αφού καλωσορίσω και μου απαγορεύει να την φωνάζω με άλλον τρόπο, την γιαγιά μας, τη γνωστή γιαγιά της Διεθνούς Οπτικοακουστικής Περιπέτειας, την κυρία Αθηνά Ρικάκη, ένα θερμό χειροκρότημα. Δίνω το λόγο λοιπόν στην Νικόλ, για την οποία θέλω επίσης ένα θερμό χειροκρότημα για να Αξίζουν λοιπόν θερμά συγχαρητήρια στους μαθητές, τους εκπαιδευτικούς και τις σχολικές μονάδες που δούλεψαν χωρίς χρηματοδότηση και ιδιαίτερη επιμόρφωση, δημιουργώντας τις ταινίες που θα δούμε όλοι στη συνέχεια. Η κατάταξη των ταινιών και των αφισών δεν μειώνει σε τίποτε την καλλιτεχνική τους αξία, καθώς όλες ήταν εκπληκτικές και το έργο της Επιτροπής Αξιολόγησης ιδιαίτερα δύσκολο. Για το κομμάτι των μουσικών συνθέσεων, ο μουσικοσυνθέτης κύριος Γιώργος Ανδρέου, που ανέλαβε αυτό το δύσκολο έργο, ανέδειξε ως ισότιμες τις μουσικές δημιουργίες που θα βραβεύσουμε σήμερα. Πριν προχωρήσουμε στις βραβεύσεις, θέλουμε να ευχαριστήσουμε τα μέλη της Επιτροπής Αξιολόγησης, που και αυτά εθελοντικά ανέλαβαν και ολοκλήρωσαν την αποστολή της αξιολόγησης των ταινιών, των κινηματογραφικών αφισών και των μουσικών συνθέσεων των ταινιών.